καταλαβαίνετε, οι ληστείες της πόλης δεν πιάνουν χρήμα. Οπότε σε αυτό το βίντεο αποφάσισα να πάω στην Ιταλία να δουλέψω σε μια πιτσαρία. Mamma mia! Καλησπέρα σας παιδάτσα. Σήμερα ήρθαμε να μαγειρέψουμε μερικά παιδάτσα. Δηλαδή όχι ρε, πίτσες μαγειρεύουμε σήμερα. Ναι, πίτσες, ακριβώς αυτό κάνω. Μαγειρεύουμε υπέροχες πίτσες. Γεια σου, τι είναι εδώ πάνω ρε. Πάρτε μέσα και ας την ακάει. Μια κοκακόλινη. Μια κοκακόλινη. Κοκακόλινη. Ήγιο κατσαρίδες. Κατσαρίδες. Καλώς. Γιατί είναι όλο το πάτωμα έτσι. Αυτός είναι ο κάδος. Γεια σου. Λεπτομέρειες τώρα. Λεπτομέρειες. Πού είναι? Τσατσαρί του καμακάσον. Όντες μείνει. Για αφεντικό, έχουμε μια πίτσα δώρο. Είναι extra large. Τι θέλετε? Νια. Να φύγω όλα τελικά εδώ πέρα να κάνω ένα διάλειμμα και βαρύθηκα ήδη. Νια. Μοιράζει ζυμάρια. Αφεντικό, δεν έχουμε ζυμάρια. Πάω να πιάσω λίγα. Δεν είδατε τίποτα, εντάξει. Λέει, γεια σου, ναι, αφεντικό, ναι, είμαι πολύ καλός. Πάω να πιάσω ζυμαράκια. Να πιάσω ένα πήρα. Κάτε στην άκρη. Πώς προχωράει τώρα αυτό? Δεν έχω δίπλωμα. Δεν έχω δίπλωμα. Πώς δουλεύει το κινητό ρε. Ρώσα καλή αστανιά. Το καπέλο μου βγαίνει. Δεν ξέρω καν πως φοράω. Έχω χοντρίνει. Γεια. Σήκω. Να κάτσω εδώ πέρα λες. Ωραία είναι. Σε καλακανιά. Καζανιά. Πολύ ενδιαφέρον. Παμ. Θα κάνουμε και μουσικούλα εδώ. Να το κουτί. Έλα, μπες μέσα. Μπες μέσα πουλάκι μου. Έλα, μπες μέσα. Γιατί είμαι εδώ, δεν ξέρω. Λίγο τυράκι. Λίγη σόδα. Ένα λουκάνικο. Ένα κουτί. Ένα ζυμάρι και μια κοκακόλα και σαλάμι. Και ακόμα ένα λουκάνικο. Ζυμάρι. Τώρα μπορούμε να πάμε πίσω. Τυρί. Και τώρα μπορούμε να πάμε πίσω στο μαγαζάκι μας. Γιατί πάει τόσο αργά? Ωραία μουσικούλα.
Δεν καταστρέψα τίποτα. Ούψ! Συγγνώμη, σπίτι. Στρίβουμε έτσι προσεκτικά και στρίβουμε. Και τώρα μπορούμε να πάμε πίσω. Γιατί έκλεισε την πόρτα. Έξω. Ωραίο χρόνο. Καταλήγω να έχει. Στον Άγιον! Θεέ μου, πάρε με! Γενικά όλα καλά. Έτσι, στρέφουμε. Ο Κασαγιάνιος, Σαγιάνο, Κακιασά! Ο Σαμινία Σοκaya του Κουσάγια. Τσόσαγια, κουσάγι, κουλαμακάσαγια, κουλαμακάσαγια, κουσά. Καλησπέρα σας, ήρθα. Ναι, πολλές παραγγελίες. Σίγουρα μπορούμε να τις κάνουμε όλες. Μπορούμε να το κάνουμε. Λοιπόν, θα πάρω ένα ζυμάρι. Γιατί το... Τι άνοιξε το ζυμαράκι. Α, να το ζυμαράκι μας. Ωραία, θα βάλουμε. Που πάτε το ζυμάρι το καημένο. Λίγο από αυτό και λίγο από τούτον. Εάν είναι δυναμόν. Δηλαδή γιατί το κάνατε τώρα αυτό το πράγμα. Θα γεμίσουμε κατσαρίδες. Γεμίσαμε. Anyway, πάρνουμε το ζυμάρι μας. Λοιπόν, κοιτάξτε τι δίνουμε. Ζυμάρι, ντομάτα, τυρί και σκόρδο. Το πιάνουμε και στρώνουμε σκόρδο. Και το ρίχνουμε μέσα. Ακριβώς αυτό ήθελα να κάνω. Ρίξε και του. Να γεμίσουμε κατσαρίδες. Να αλλάξω πώς το πριν το πάρει το αφεντικό για να απολύσει. Ακόμα δεν ήρθαμε να μας απολύσει. Και λιβερές θα γίνουν. 2 κοκακόλες έχει, μάλιστα. Πάμε να τις συμπαθητάμε. Λοιπόν. Γιατί δεν είναι ακουστικά. Λοιπόν. Πιάνουμε την πίτσα, τη βάζουμε μέσα. Πιάνουμε αυτό το κόβουμε, το κλείνουμε και το βάζουμε μέσα. Παίρνουμε την πίτσα, το ανοίγουμε. Πιάνουμε το κόβουμε, το κλείνουμε και πάμε μέσα. Παίρνουμε το κουτί, βάζουμε την πίτσα, την κόβουμε, το κλείνουμε και το βάζουμε μέσα. Παίρνουμε το κουτί, βάζουμε μέσα την πίτσα. Το κόβω. Γιατί είναι ζυμάρι. Γιατί είναι ζυμάρι. Παίρνουμε την πίτσα, την κόβουμε, την κλείνουμε και το βάζουμε μέσα. Τι είπε, παιδάκια. I'm the manager. I'm the manager. I'm gonna say everybody of the Tragici. Η μαμά, ναι, σίγουρα δεν έκλεψε τη στόλη του.
Σίγουρα δεν έκλειψα τη στολή του, ναι. Ας πηγαίνει. Δεν κατέλαβε γνή. Γιατί είμαστε με Κινέζους εδώ μέσα. Ναι, σίγουρα δεν είμαι. Σίγουρα κάνω ψέματα ότι είμαι μαζί. Δεν κάνω ψέματα, ρε. Ποιος μου κάνει τηλέφωνο τώρα? Ένα λεπτάκι, έχω ένα σημαντικό τηλεφώνημα. Ναι, παρακαλώ. Γεια σου βλάκα με το αφεντικό. Γεια στο αφεντικό, ναι. Όχι ρε, δεν κάνω τίποτα εγώ, δεν κάνω τίποτα. Ναι, τώρα κάνω delivery. I'm checking everybody. Yeah. I'm not doing anything wrong. I'm checking. I'm the manager. I'm the boss and I'm the manager. Πρέπει να παραγγείλω κάτι πίτσα. Γιατί με ακολουθάς ρε? Παίρνω το αυτοκίνητο και φεύγω, πάω στο σπίτι. Νομίζω τον πάτησε. Προχωράτε. Swim. Ωραία. Για κοκακόλα που πάτησα. Ναι, ευχαριστώ αφεντικό για την πληρωμή που δεν μου αξίζει. Χρειαζόμαστε το σπίτι C2 για να δούμε. 2. Ακριβώς αυτό. Σπίτι 2. Excuse me, moi. Πού είναι το σπίτι S2 τώρα? Θα το βρω. Πού το σπίτι? Στρίβουμε 150 μέρες, είναι και βράδυ. Πρέπει να παρακοιμηθώ. Στη θάλασσα μέσα θα πάμε. Πάμε στο πιο κοντινό. Όχι, πέφτουμε. Ναι, τελικά δεν καταφέραμε να κάνουμε τις πίτσες γιατί όλα πήγανε στραβά. Και ναι, οπότε τώρα το αφεντικό μου βάλε να κάνω παραγγελίες. Πάμε για τις παραγγελίες. Έχω μια ιδέα. Μάλιστα. Πάμε να κάνουμε παραγγελίες. Γεια σας, τι θα θέλατε? Ωραία, πέστε μας τι θέλετε. Μια κοκακόλα. Ωραία. Είμαστε πολύ καλοί σε αυτή τη δουλειά. Εσύ τι κάνεις να με δεν βλέπεις ότι είμαι από την άλλη? What you like to order, please? 1 second, please, 1. Πέρασα 10. Αγιαστικό κακούλα, μπράβο παιδάκι, είσαι πολύ καλό. Έχουμε και food driver. Τι θα θέλατε παρακαλώ? Τι κάνεις εκεί, δεν βλέπεις ότι είμαι εδώ τώρα? Και στη κοκακόλα. Αυτός είμαι εγώ. Γεια σου ξάδερφε, τι κάνεις, πώς είσαι, τι δεν θέλεις να παραγγείλεις? Πήγαινε μας. Και εσύ κοκακόλα, τίποτα άλλο δεν θέλετε? What do you like to order? Εντάξει μωρέ, ένα λάθος έκανα, τώρα το διορθώνω. Ρε πού πας ρε? Άμα αυτούς τους πελάτες δεν σας εννοώ καθόλου. Ήθελες να την κάνεις τη δουλειά, εντάξει φεύγω. Τι να κάνω τώρα, τι να κάνω? Εδώ πέρα όλα σκατά είναι. Όλα χαγιά είναι, όλα σκατά. Είναι όλα σκατά, χαγιά μάτια. Ξέρεις τι, αυτό είδα για μένα. Ξέρεις τι, νευριάζει. Όχι, νευριάζει. Έλα κι εσύ. Give a Ωραία, εσύ, στη δουλειά.
Εσύ θα γυρίσει το έπλο ή το μήνυμα. The employee of the day. Thank you very much. You are the employee because you are a great guy. Yeah, great. Πού είσαι κι εσύ? Έλα και εσύ παιδάκι, έλα και εσύ. Σένα θα σε κάνουμε βότια μπαν. Ακριβώς. I'm the owner of the place. I'm the owner. You don't do it. You are out of the job. No. We need you. Τι να κάνω τώρα, τι να κάνω. Πάλι με πιάνει το αφεντικό. Πάλι με πιάνει. Ούτε 2 δευτερόλεπτα δεν μπορώ να κάνω μάνι. Ναι, γεια σας, τι θα θέλατε? Όχι ρε, όχι, δεν κάνω, όχι, γιατί? Παιδί, έχουμε βάλει κάμερες. Γιατί έχεις κάμερες, γιατί μας παρακολουθείς? Απολύεσαι. Ναι. Όχι, τώρα γιατί απολύομαι δηλαδή, γιατί απολύομαι? Επειδή προσποιώσουν ότι ήσουν το αφεντικό. Άσυχτρε, άστο τούτο, άσε και δεν θα τα πάμε καλά μέσα. Δεν θα τα πάμε καθόλου καλά, όχι, δεν καταλάβεις εκεί πέρα κύριε. Δεν κάναμε εμείς όλες τις δουλειές για να μας δώσεις 1 ευρώ και να μας πεις πέρασε το χρόνο. Όχι, φεύγω με το ηλίθιο αυτοκίνητο, θα φύγω. Ωραία θάλασσα είναι. Με το ηλίθιο θα φύγω, πάω σπίτι, δεν αντέχω.